Τελικά έφτασε και στην Ελλάδα το Model Patch, ένα σύστημα μείωσης της κυταρίτιδας και του τοπικού πάχους που θα σας τονώσει και θα σας βοηθήσει να ανακτήσετε την εμφάνισή σας. Ξεχάστε τις θυσίες, τη διατροφή, τις ατέλειωτες ώρες στο γυμναστήριο και τα χάπια που μπορούν να θέσουν σε κίνδυνο την υγεία σας. Με το Model Patch θα αφαιρέσετε το τοπικό πάχος γρήγορα. Απλά βάλτε ένα επίθεμα κάθε 24 ώρες στην περιοχή του σώματος που θα επιλέξετε, τα πόδια, τα χέρια, τους γλουτούς, την κοιλιά και αφήστε το να δράσει. Κατά τη διάρκεια αυτού του χρόνου, αυτό το ισχυρό έξυπνο επίθεμα απελευθερώνει τα ενεργά συστατικά του, φύκια, καφεΐνη και καρνιτίνη που διεισδύουν στα βαθύτερα στρώματα του δέρματος, ενεργοποιώντας το μεταβολισμό σας. Ακόμη και όταν κοιμάστε, αυτό δουλεύει. Σηκώστε το τηλέφωνο και καλέστε στο 2310 290 600 και θα λάβετε το Model Patch, μια συσκευασία με 28 επιθέματα στη μοναδική τιμή των 29,90 ευρώ. Αλλά περιμένετε, γιατί γίνεται ακόμα καλύτερο. Αν θέλετε να παραγγείλετε 2 σετ με 56 επιθέματα σύνολο, θα τα πάρετε στη φανταστική τιμή των 39,90 ευρώ. Model Patch, τα έξυπνα επιθέματα που έχουν ξεσηκώσει τις ζωές χιλιάδων γυναικών και ανδρών. Είναι ένα ακόμη μοναδικό προϊόν από την Telestar Direct Marketing.